Πού πάει πάλι το χαζό? Prince! Και ναι, έρχεται κυρίες και κύριοι. Τρέχει μια μπάλα. Μιαου. Γεια τους. Γεια σου, Prince. Αγάπη μου, ψυχή μου, καρδούλα μου. Ναι, κάνε μου ναζάκια, κάνε μου κι άλλα. Ναι, καλέ μου, ναι, αγάπη. Τι ήταν αυτό, γαυγισμά? Ο Θεός να σε βοηθήσει. Πού πάει πάλι, ρε?